Πάμε να σχεδιάσουμε μαζί ένα ανοιχτού τύπου γεωθερμικό σύστημα. Στα ανοιχτού τύπου γεωθερμικά συστήματα, αυτό που εκμεταλλευόμαστε είναι η σταθερή θερμοκρασία που έχει το υπόγειο νερό. Οπότε χρειαζόμαστε μια γεώτρηση από την οποία αντλούμε το νερό μέσω της υποβρύχιας αντλίας. Έπειτα το νερό μεταφέρεται στον εναλλάκτη. Εναλλάκτης ουσιαστικά είναι το μέσο το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να ανταλλάξουμε τη θερμοκρασία που έχει το υπόγειο νερό με το κτίριο. Οπότε παίρνουμε το νερό στη σταθερή θερμοκρασία που βρίσκεται υπογείως, ακολουθεί αυτή τη διαδρομή και έρχεται στον εναλλάκτη. Έχει μεταφερθεί η σταθερή θερμοκρασία του υπόγειου νερού στον εναλλάκτη μας. Το αμέσως επόμενο στάδιο είναι η απόρριψή του. Οπότε στα ανοιχτού τύπου γεωθερμικά συστήματα χρειαζόμαστε μία γεώτρηση από την οποία βγάζουμε το νερό και άλλη μία γεώτρηση από την οποία απορρίπτουμε. Αυτό που ουσιαστικά που εκμεταλλευόμαστε είναι η σταθερή θερμοκρασία του νερού. Οπότε την πήραμε και επιστρέφουμε το νερό σε μεγαλύτερη θερμοκρασία. Τώρα, εμείς αυτή τη σταθερή θερμοκρασία του εναλλάκτη τη δίνουμε στην αντλία θερμότητας, που είναι ουσιαστικά και το μέσο ψήξης ή θέρμανσης του κτηρίου μας. Εφόσον τώρα έχουμε ανταλλάξει τη θερμοκρασία μας με το υπόγειο νερό και τον εναλλάκτη, τώρα ο εναλλάκτης θα δώσει αυτή τη θερμοκρασία στην αντλία θερμότητας. Πάμε να δούμε τώρα πώς γίνεται αυτό. Απ' την άλλη έξοδο του εναλλάκτη μεταφέρεται το νερό στην αντλία θερμότητας, όπου εδώ πλέον σε λειτουργία ψήξης ανεβαίνει η θερμοκρασία του νερού, οπότε η απόρριψη της γεωθερμικής αντλίας θερμότητας επιστρέφει πάλι στον εναλλάκτη. Έχουμε δύο ξεχωριστούς κύκλους. Ο ένας κύκλος αφορά τον εναλλάκτη με την αντλία θερμότητας και ο άλλος κύκλος αφορά τις γεωτρήσεις μας με τον εναλλάκτη. Ο λόγος που χρησιμοποιούμε τον εναλλάκτη σε εφαρμογές ανοιχτού γεωθερμικού συστήματος είναι για να μην προκαλέσουμε φθορά στο ακριβότερο μέρος του συστήματος, το οποίο είναι η αντλία θερμότητας, καθώς τα υπόγεια ύδατα δεν βρίσκονται σε σταθερή κατάσταση. Η ποιότητά τους και η χημεία τους μεταβάλλεται ανάλογα με τις συνθήκες που επικρατούν υπογείως. Επομένως, για να εξασφαλίσουμε το σύστημά μας, χρειαζόμαστε τον εναλλάκτη θερμότητας.